Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ονομάζομαι Ahmed Eldin. Είμαι 24 ετών. Τελειόφοιτος του Αμερικάνικου Κολεγίου της Ελλάδος, του Ντυρί. Ασχολούμαι με θεολογικά θέματα, με πνευματικές αναζητήσεις. Το πιστεύω μου είναι μουσουλμανικό, είμαι μουσουλμάνος, η θρησκεία μου είναι το Ισλάμ και αισθάνομαι έτσι την ανάγκη να ξεκινήσω έτσι κάποια ηχητικά, σαν και αυτό εδώ, όσον αφορά το Ισλάμ. Όσον αφορά το Ισλάμ και ό,τι αφορά στον κύκλο του Ισλάμ, όπως είναι ο προφήτης Μωάμεθ, το Κοράνι και άλλα έτσι τέτοιου είδους ενημερωτικά. Πέρα όμως από την ενημέρωση που θέλω να προσφέρω στους συμπατριώτες μου, τους Έλληνες, όσον αφορά το Ισλάμ, τα ηχητικά αυτά θα έχουν και έτσι άλλη μία μορφή. Θα έχουν μια απολογητική μορφή. Και τι εννοώ με αυτό? Εννοώ το ότι κατά καιρούς έχουμε ακούσει πολλές έτσι λεκτικές επιθέσεις που έχουν γίνει εναντίον του Ισλάμ, κάποιες παρεξηγήσεις, κάποια πράγματα που δεν είναι ξεκάθαρα μέσα στο μυαλό ενός ανθρώπου, του τύπου είναι το Ισλάμ μια τρομοκρατική θρησκεία ή μια ειρηνική θρησκεία, το Ισλάμ δίνει δικαιώματα στη γυναίκα ή της αφαιρεί τα δικαιώματα, υπάρχει έτσι μια αξιοπρέπεια, μια ανθρώπινη αξιοπρέπεια στο Ισλάμ ή όχι, και άλλα έτσι τέτοιου είδους θέματα που θέλω να τα ξεκαθαρίσω και να πούμε την αλήθεια, και πάνω απ' όλα την αλήθεια και μόνο την αλήθεια, με βάση, και η βάση μας μόνο και ο οδηγός μου, η βάση και ο οδηγός μου θα είναι το Κοράνι και τα λόγια του προφήτη Μωάμεθ. Τίποτα πέρα από αυτά, τίποτα δικό μου πέρα από όλα αυτά. Και βεβαίως το μόνο, αν θα είναι κάτι δικό μου, θα είναι το επιχείρημα με το οποίο θα το παρουσιάζω. Αλλά η πηγή θα είναι το Κοράνι και τα λόγια του προφήτη Μωάμεθ, ειρήνη και ευλογία σε αυτόν. Γνωρίζω ότι θα υπάρχουν έτσι πολλές αντιδράσεις, γνωρίζω ότι από άλλους μπορεί να υπάρξουν πολλές ερωτήσεις. Γνωρίζετε το δωμάτιο στο οποίο είμαι, στο Paltalk, ένα πρόγραμμα voice chat, σε περίπτωση που δεν είμαι στο δωμάτιο. Στο ελληνικό section, ξέρετε, ανοίγετε το Paltalk, τα δωμάτια, Greek, μετά από το φάκελο Greek, με συγχωρείτε, πρώτα ανοίγετε το φάκελο Europe, μετά ανοίγετε το φάκελο Greek και στο φάκελο Greece ψάχνετε το δωμάτιο με την ονομασία Ισλάμ, ο δρόμος της αλήθειας. Το δωμάτιο δεν ανοίγει συχνά, ανοίγει πολύ σπάνια. Προσπαθώ εγώ προσωπικά να το ανοίξω όσο πιο συχνά γίνεται, λόγω έτσι κάποιων υποχρεώσεων που έχω, και ελπίζω μέσα από αυτά τα ηχητικά πάνω απ' όλα να δώσω τη σωστή εικόνα του Ισλάμ με βάση πάνω απ' όλα τις πηγές του. Ξεκινώντας λοιπόν το πρώτο ηχητικό, θα ασχοληθώ περιληπτικά και αργότερα μαζί με άλλα ηχητικά θα αναλύσουμε και πιο πολλά. Θα ασχοληθώ με το θέμα τι είναι Ισλάμ, θέλοντας έτσι να ξεκινήσω από το τελευταίο σκαλί και να ανεβούμε σιγά σιγά ως πάνω και όπου πάει. Το πρώτο ηχητικό, όπως καταλαβαίνετε, είναι ενημερωτικό και αφορά το θέμα τι είναι Ισλάμ. Για να πούμε τι είναι Ισλάμ, το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να δούμε τη λέξη, σαν λέξη. Ισλάμ σημαίνει υποταγή. Μια άλλη ερμηνεία που μπορούμε να δώσουμε στην λέξη Ισλάμ είναι η λέξη ειρήνη.
Η μετάφραση όμως, η πιο σωστή μετάφραση που μπορούμε να δώσουμε στην ελληνική γλώσσα, για να μπορεί να το καταλάβει και ο Έλληνας ακροατής, είναι η υποταγή στο Θεό με ειρηνικό τρόπο. Ισλάμ λοιπόν σημαίνει η υποταγή στο Θεό με ειρηνικό τρόπο. Και αυτός ο οποίος ασπάζεται το Ισλάμ ή δέχεται αυτό σαν θρησκεία του, σαν πίστη του, σαν ιδεολογία του, ονομάζεται μουσουλμάνος. Δηλαδή αυτός που έχει υποταχθεί στο Θεό του, στον Κύριό του με ειρηνικό τρόπο. Και έτσι πολύ γρήγορα καταλαβαίνετε ότι το Ισλάμ ή ένας μουσουλμάνος, αυτοί οι δύο τίτλοι δεν έχουν πάρει την ονομασία τους από τον πνευματικό τους ηγέτη, όπως στην περίπτωση του χριστιανισμού, από το Χριστό ο χριστιανός ή ο χριστιανισμός, από το Βούδα ο βουδιστής ή ο βουδισμός. Το Ισλάμ διαφέρει από αυτό το θέμα. Είναι η θρησκεία η οποία είναι η υποταγή στο θέλημα του Θεού, στο θέλημα του Κυρίου. Και αυτός που την έχει ασπαστεί είναι μουσουλμάνος. Ποια είναι η βάση του Ισλάμ? Πού στηρίζεται το Ισλάμ? Το Ισλάμ στηρίζεται σε 5 κολόνες, σε 5 βάσεις. Οι κολόνες της πίστης τις ονομάζουμε. Όπου η πρώτη είναι να διακηρύττεις και να ομολογείς ότι δεν υπάρχει κανένας άλλος Θεός εκτός από τον έναν και μοναδικό Θεό, το Δημιουργό. Και να ομολογείς και να πιστεύεις ότι ο προφήτης Μουχάμμαντ, σαλλαλλάχου αλαϊχι βασαλλάμ, ειρήνη και ευλογία σε αυτόν, είναι ο προφήτης του και ο αγγελιοφόρος του. Σε αυτό το κομμάτι θέλω να πω ότι υπάρχει έτσι μια λανθασμένη προφορά που δίνεται στο όνομα του προφήτη Μωάμεθ. Δεν είναι Μωάμεθ, είναι Μουχάμμαντ. Γι' αυτό έτσι στα παρακάτω ηχητικά, αν ακούτε τη λέξη Μουχάμμαντ, αναφέρομαι στον προφήτη Μωάμεθ, όπου αυτή είναι η σωστή του ονομασία, Μουχάμμαντ. Η πρώτη λοιπόν βάση είναι ότι ο Θεός είναι ένας και μοναδικός, δεν υπάρχει άλλος Θεός εκτός από τον ένα και μοναδικό αληθινό Θεό Δημιουργό, και ότι ο προφήτης Μουχάμμαντ είναι ο τελευταίος Απόστολος και προφήτης του. Στα αραβικά λέγεται αυτό shahada, που στα αραβικά πάει ως εξής: ashhadu anna la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Η δεύτερη βάση του Ισλάμ είναι η προσευχή, το να προσεύχεται ο πιστός. Η προσευχή, οι υποχρεωτικές προσευχές είναι 5 φορές την ημέρα. Μία πρωινή, 2 μεσημεριανές, μία απογευματινή και μία βραδινή. Η τρίτη βάση του Ισλάμ είναι η νηστεία. Με συγχωρείτε, η τρίτη βάση του Ισλάμ είναι η ελεημοσύνη. Το να δίνεις ζακά. Ζακάτ λέγεται στα αραβικά. Να δίνεις ελεημοσύνη στον φτωχό, σε αυτόν που έχει ανάγκη, σε οποιονδήποτε τέλος πάντων ο οποίος θέλει τη βοήθεια του συνανθρώπου του μέσα στην κοινωνία που βρίσκεται. Η τέταρτη βάση του Ισλάμ είναι η νηστεία, το να νηστεύει ο πιστός, και η νηστεία πραγματοποιείται είναι 30 μέρες κάθε χρόνο στο μήνα του Ραμαζανίου. Ο μήνας αυτός λέγεται Ραμαντάν, και η νηστεία είναι η νηστεία του Ραμαζανίου, σίγουρα θα έχετε ακουστά, όπου ο πιστός δεν τρώει και δεν πίνει και απέχει από τη σεξουαλική ζωή από το πρωί από το πρωί που βγαίνει ο ήλιος μέχρι και την ώρα που πέφτει ο ήλιος. Μετά από εκεί και πέρα μπορεί και να φάει και να πιει και να έχει και σεξουαλικές επαφές, ο πιστός, η πιστή, οποιοσδήποτε. Η πέμπτη βάση του Ισλάμ και η τελευταία, σαν βάση, σαν κολόνα, είναι το ετήσιο προσκύνημα στη Μέκκα, όπου ο πιστός, εάν μπορεί, οικονομικά και σωματικά, αν είναι εντάξει στην υγεία του, αν μπορεί να πραγματοποιήσει αυτό το ταξίδι, αυτό το προσκύνημα, τουλάχιστον μια φορά στη ζωή του.